Ψάχνετε για συσκευασία μεγάλων διαστάσεων με πανίσχυρη αντοχή? Η Unipack Ελλάς σας έχει τη λύση. Το Rhinopack. Την απόλυτη λύση για μεγάλα δοχεία χίδιν μεταφοράς, κυβότια και εσωτερικές επενδύσεις που εγγυώνται την ασφάλεια των αποστολών σας. Προηγουμένως η λύση ήταν διαθέσιμη σε 2 επιλογές, τρίφυλλων ή πεντάφυλλων χαρτονιών. Τώρα όμως έχουμε προσθέσει μία ακόμα επιλογή, τη συσκευασία με 7φυλλο κυματοειδές χαρτόνι. Τι κάνει αυτές τις συσκευασίες μοναδικές? Είναι πλήρως ανακυκλώσιμες, βελτιστοποιημένες ως προς τα έξοδα για logistics. Διατίθενται σε μεγάλα μεγέθη, είναι εύκολες στη χρήση, είναι ελαφρύτερες από τα πλαστικά, ξύλινα και χαλίβδινα κυβότια. Είναι στιβαρές και προστατεύουν τα προϊόντα κατά τη μεταφορά. Μπορούν να εκτυπωθούν σε 3 χρώματα. Εξυπηρετούν διάφορους τομείς από τον κλάδο των οικιακών συσκευών, των πετροχημικών και της αυτοκινητοβιομηχανίας μέχρι και τον γεωργικό κλάδο. Επικοινωνήστε μαζί μας τώρα για να μάθετε περισσότερα σχετικά με την ενισχυμένη δομή του 7φυλλου χαρτονιού. Rhinopack. Κατασκευασμένη για νανικά. Rhinopack. Πανίσχυρη σε απόδοση.